με τα μέλη μας. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση που μας κάνατε να συμμετάσχουμε σε αυτήν εδώ την εκδήλωση. Πιστεύουμε και εμείς ότι η συνεργασία των δύο συλλόγων και με την εξειδικευμένη και υψηλού επίπεδου γνώση που παρέχει η εταιρεία μελέτης ύπατος μπορεί να αποφέρει ωφέλη στις ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού, τους υπατοπαθείς και τους υπατομεταμοσχευμένους. Η χρόνια υπατήτητα C αποτελεί την κύρια αιτία μεταμόσχευσης στην Ευρώπη και τις ΗΠΑ, καθώς ποσοστό 30 έως και 50% των λιπτών υπατικού μοσχεύματος φέρει αυτή τη διάγνωση. Και στο σωματείο μας τα ίδια είναι, μεταμοσχευμένοι λόγω κύρωσης εξαιτίας της υπατήτητα C ανέρχονται σε ποσοστό 30% περίπου. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι οι τυχεροί, διότι έχουν ήδη υποβληθεί σε μεταμόσχευση ύπατος, ενώ άλλα μέλη μας που πάσχουν από την υπατήτητα C παραμένουν στοικά στη λίστα αναμονής του ΕΟ. Πιο συγκεκριμένα, από την εμπειρία μας με τα μέλη του σωματείου, που είναι περίπου 130 άτομα, έχουμε διαπιστώσει δύο ομάδες προβλημάτων. Πρώτη, σε ό,τι αφορά τους μεταμοσχευτέντες λόγω χρόνιας υπατήτητα C, οι οποίοι αν και σχεδόν αμέσως έχουν θεαματική βελτίωση της κατάστασής τους και γενικότερα της φυσικής και ψυχολογικής τους κατάστασης, είναι αυτό που είπε ο κ. Καλαμίτσης, εξωπραγματικά. Η σύγκριση δηλαδή είναι φοβερή. Εντούτοι η νόσος υποτροπιάζει, η υπατήτητα C δηλαδή, στο μόσχευμα σχεδόν σε όλους τους μεταμοσχευμένους. Εκείνο που δυσκολεύει την κατάσταση είναι πως δεν υπάρχουν, τουλάχιστον μέχρι σήμερα, αποτελεσματικοί μέθοδοι πρόληψης της υποτροπής της υπατήτητας C. Ούτε μπορούν εύκολα να ελεγχθούν οι συνέπειες της λίμωξης στο μόσχευμα, η οποία επιφέρει νοσηρότητα και τελικά θνητότητα. Σε ό,τι αφορά τους μεταμοσχευμένους, οι οποίοι γνωστόν βρίσκονται σε αρρωστοκαταστολή, και εδώ είναι ο παράγοντας που τους κάνει να διαφέρουν από τους υπόλοιπους, η εξέλιξη της ίνωσης είναι σαφώς ταχύτερη στους μεταμοσχευμένους ασθενείς έναντι των ανοσοικανών. Σε μελέτη που έχει κάνει ο καθηγητής του Αριστοτελείου, κ. Γουλής, αναφέρει μια ισπανική μελέτη, η οποία λέει ότι διαπιστώθηκε ότι ο ενδιάμεσος χρόνος για την ανάπτυξη της κύρωσης μετά τη μεταμόσχευση είναι 9 έως 12 έτη, που είναι χρόνος σημαντικά βραχύτερος από ό,τι στους ανοσοικανούς ασθενείς. Εκείνο που έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ είναι ότι ο μεταμοσχευμένος ασθενής εξαιτίας της υπατήτητας C είναι σαν το επιβάτη ενός ταξί, κίτρινου μάλιστα για να ταιριάζει, που η ταρίφα του μηδενίζεται με τη μεταμόσχευση, όμως ξαναρχίζει να γράφει εφόσον είναι επιβάτης, εξακολουθεί να είναι επιβάτης, και μάλιστα γράφει με διπλή ταρίφα πια. Έτσι το πολυπόθετο δώρο ζωής που περίμενε ο λήπτης, πώς και πώς, κινδυνεύει σε σχετικά μικρό χρονικό διάστημα να ακυρωθεί, ακυρώνοντας ταυτόχρονα τις ελπίδες και τα θαυμαστά αποτελέσματα της μεταμόσχευσης, η οποία προορίζεται να είναι η ίαση οριστική και διαβίου. Η δεύτερη ομάδα από τα μέλη μας που πάσχουν από υπατήτητα C είναι αυτοί που έχουν ενταχθεί στη λίστα αναμονής για μεταμόσχευση και δεν έχουν κάνει. Εδώ υπάρχουν και τα σημαντικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι αυτοί, δεδομένου ότι ο ιός καταστρέφει το ύπα, αλλά και εν γέννη τον ανθρώπινο οργανισμό, και αυτοί ευρισκόμενοι σε μία αντιλοφούμενη κύρωση τελικού σταδίου, παρακολουθούν την ιδέα τους πορεία, ακολουθώντας συντηρητικές ή κατόπιν παρηγορητικές αγωγές, εφόσον δεν μπορούν να αποβληθούν στη μόνη μέχρι σήμερα ενδεδειγμένη θεραπεία αντιμετώπισης του προβλήματός τους, τη μεταμόσχευση ύπατος. Όμως τα προβλήματα των υπομεταμόσχευση πασχόντων από χρόνια υπατήτητα C είναι πάρα πολλά, με μεγαλύτερο την τραγική υστέρηση της χώρας μας σε μοσχεύματα. Δυστυχώς και σε αυτό το τομέα βρισκόμαστε στις τελευταίες θέσεις της Ευρώπης. Πέρυσι, σύμφωνα με στοιχεία του ΕΟ, είχαμε μόλις 3,6 δότες ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Δηλαδή, αν υποθέσουμε πως είμαστε 10 εκατομμύρια οι Έλληνες, έχουμε 36 δότες. Ενώ αν υποθέσουμε ότι είχαμε τα ποσοστά της Ισπανίας, της Πορτογαλίας, της Κροατίας, η οποία στην περίοδο του 1990 είχε πόλεμο, είχε καταστραφεί από πόλεμο, οι δότες στον ίδιο πληθυσμό θα ήταν πάνω από 400. Αναλογικά με τον πληθυσμό μας, οι εξειδικευμένοι γιατροί μας μιλούν για την ανάγκη 100 με 150 μεταμοσχεύσεων τον χρόνο. Για ύπαρ μιλάω. Αν από αυτό το αριθμό αφαιρέσουμε το 27, δηλαδή τις μεταμοσχεύσεις ύπατος που πραγματοποιήθηκαν από το 2014 σύμφωνα με στοιχεία του ΕΟ, προκύπτει ανάληφα η τραγικότητα του προβλήματος, δεδομένου ότι για το ύπαρ δεν υπάρχει κάποια εναλλακτική δυνατότητα, όπως τεχνητό νεφρό ή τεχνητή καρδιά, για να ανακουφίσει τον οργανισμό του ασθενούς και να παρατείνει το προσδόκιμο επιβίωσης όσων βρίσκονται σε κατάσταση μια αντιμετωπούμενη κύρωση τελικού σταδίου.
Η λίστα αναμονής του ΕΟΜ στις 6 Οκτωβρίου του 2014 αριθμούσε 134 αναμένοντες λήπτες υπατικού μοσχήματος. Εξ αυτών οι περισσότεροι, κατά το πιο πάνω, θα καταλήξουν αναμένοντες. Παλιότερα, πολλοί μπορούσαν να μεταβούν προς μεταμόσχευση σε κάποια χώρα μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προκειμένου να μεταμοσχευτούν αμβλύνοντας έτσι έστω και μερικώς το πρόβλημα. Όμως σήμερα, στη δινή θέση που βρίσκονται τα ασφαλιστικά ταμεία, μόνο οι στίχοι του Διονυσίου Σολομού, περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα Ανακλές, μπορούν να περιγράψουν την κατάσταση. Στα πιο πάνω πρέπει να προσθεθεί και η παθογένεια του όλου συστήματος υγείας. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα υπάρχει ένα μεταμοσχευτικό κέντρο του Ιπποκράτειου Θεσσαλονίκης, όπου όταν εμφανιστεί μόσχευμα, πρέπει ήδη οι χειρουργοί να φύγουν από τη Θεσσαλονίκη, να πάνε παραδείγματος χάρη στη Σπάρτη, στην Καλαμάτα ή δεν ξέρω πού αλλού, να αφαιρέσουν το μόσχευμα, να το πάνε στην Θεσσαλονίκη και να κάνουν την μεταμόσχευση. Προκειμένου να αντιμετωπιστεί αυτή η άκρο βαρεμένη κατάσταση, το Δεκέμβριο του 2013 δημοσιεύτηκε στο ΦΕΚ η άδεια λειτουργίας ως μεταμοσχευτικών κέντρων μεταξύ άλλων και ύπατος, στον Ευαγγελισμό και στο Λαϊκό. Όμως, παρότι έχουν περάσει ήδη 18 μήνες, δεν έχουν καταφέρει να λειτουργήσουν ακόμα σαν τέτοια, επιτείνοντας έτσι την εξαιρετικά άσχημη κατάσταση που βρίσκονται μεταμοσχεύσει στην πατρίδα μας. Μέσα σε όλο αυτό το ζωφερό κλίμα, η είδηση για την ύπαρξη τριών εντελώς νέων καινοτόμων συσκευασμάτων, που από τα λίγα που γνωρίζω είναι σύμφωνα με τις μελέτες πολύ αποτελεσματικά και ταυτόχρονα καλύπτουν όλο το φάσμα της HCV λίμωξης, αναπτερώνει τις ελπίδες των ασθενών, μεταμοσχευμένων και μη, διότι από ό,τι δείχνουν οι μελέτες και μας εξηγούν οι γιατροί, εξαλείφει οριστικά τον ιό, δίνοντας νέα διάσταση και προσφέροντας καινούργιες χειροπιαστές ελπίδες στην αντιμετώπιση της χρόνιας υπαγγελίδας. Σας ευχαριστώ. Με την τελευταία παρουσίαση που είναι από τον Στέλιο Παναγιώτου, το Ίδιο Φουντάσιο